Γεια σας! Είμαι η Βάσια Χαραλαμπίδου και σε αυτό το βίντεο θα δείξουμε ασκήσεις για τα κάτω άκρα για τις αγαπημένες μας μέλουσες μητέρες. Κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, ειδικά στο πρώτο και στο δεύτερο τρίμηνο που δεν έχουμε αλλάξει δεν έχουμε αλλάξει πολύ μάλλον το σώμα μας, ενδεχομένως οι ασκήσεις να μπορούν να γίνουν πιο εύκολα. Στο τρίτο τρίμηνο θα θέλει ίσως κάποια τροποποίηση, κάποια στήριξη ή οτιδήποτε, κάποια υποβοήθηση. Ωστόσο, προσοχή, πάντα θέλω να έχετε συμβουλευτεί το γιατρό σας, το γυναικολόγο σας, για να δείτε αν μπορείτε να κάνετε αυτές τις ασκήσεις, εάν σας το επιτρέπει η κοίησή σας και προφανώς θέλω να είστε ασφαλείς και εσείς και το μωράκι σας. Γι' αυτό πάμε να τις δούμε αναλυτικά. Πάμε να δούμε λοιπόν πρώτα, χωρίς κάποιο αξεσουάρ, ερχόμαστε σε θέση για καθίσματα, αλλά με λίγο πιο ανοιχτά, δηλαδή οι μύτες μου κοιτάνε έξω, εντάξει, και θέλω πίσω να πάει ο ποπός και τα γόνατά μου να παραμείνουν σχετικά κοντά, να μην φύγουν μπροστά, εντάξει, έρχομαι εδώ. Δεν χρειάζεται να κατέβω πολύ κάτω και μπορώ να μείνω 5 δευτερόλεπτα και να ανέβω. Μπορώ να κλείσω και να πάω στην επόμενη ασκησούλα, όπου θέλω να ανοίξω πλάγια προβολή στο πλάι, εδώ. Εννοείται ότι κάνω από το ένα πόδι, κάνω και από το άλλο. Μπορώ να δουλέψω τις γάμπες μου και ένα λάξ, στην ουσία έρχομαι στη μία, κατεβαίνω, ανεβαίνω, έρχομαι στην άλλη, κατεβαίνω, ανεβαίνω. Η άλλη απλά με βοηθάει για να μην μείνω ακροστασία εδώ. Εντάξει, με βοηθάει να στηριχτώ λίγο όσο κάνω την άσκηση. Έρχομαι σε θέση προβολής, δουλεύω ισομετρικά, σχετικά, δηλαδή το υπόλοιπο μου σώμα, και δουλεύω μητούλα πάνω και φτέρνα κάτω. Μπορώ να δουλέψω την άσκηση για τους οπίστους μυριαίους και ισορροπία ταυτόχρονα, λυγισμένο το ποδαράκι κάτω, ενεργοποιημένοι οι μύες και έρχομαι σαν τραμπάλα, πόδι πίσω, σώμα μπροστά. Ιδανικά χρειαζόμαστε ένα στρογγυλό λαστιχάκι, ένα loop, το οποίο θα βάλουμε πάνω από τα γόνατάκια μας, εδώ, και θα δουλέψουμε πλάγια βήματα, είτε ένα λάξ, είτε αν θέλουμε να κάνουμε πιο μικρά πλάγια από τη μία και μετά από την άλλη, αλλά σε θέση ημικαθίσματος. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε, όχι το ίδιο, παρόμοιο, το ένα ποδαράκι κάτω, το άλλο εδώ και δείχνω σε διάφορα σημεία, 4 για την ακρίβεια, έτσι ώστε να δουλέψουν όλοι οι μύες γύρω από το ισχύο, ειδικά αυτό που κρατιέται, αλλά και το άλλο. Μπορώ με το λαστιχάκι πάνω τα γόνατα, κάτω από τα γόνατα ή και κάτω, το βάλω κάτω ή πιο δύσκολο αυτή τη στιγμή, να κρατήσω λίγο ισορροπία με το ένα και να δουλέψω διαγώνια πίσω. Και αντίστοιχα και το άλλο ποδαράκι. Καθόμαστε λοιπόν κάτω, ξαπλώνουμε, χέρια δίπλα στο σώμα μου και δουλεύω την έγερση της λεκάνης. Πίσω, ισπανική στήλη, ανεβάζω και κάτω. Για να δεν δυσκολεύω, σηκώνω ποδαράκι πάνω. Μπορώ να μείνω και πάνω ισομετρικά, για παράδειγμα εδώ, μένω ή με παλμούς. Εδώ. Και κάτω. Μπορώ να χρησιμοποιήσω πάλι το λαστιχάκι
πάνω από τα γόνατα και να κάνω σχεδόν το ίδιο, δηλαδή να ανέβω και να ανοίξω, να κλείσω και να κάνω αυτό όσο είμαι πάνω ή να ανέβω κατεβαίνω. Δηλαδή ανεβαίνω, ανοίγω, κλείνω, κατεβαίνω και μετά ξανά. Αλλιώς μένω πάνω και κάνω άνοιγμα, κλείσιμο. Έρχομαι στο πλάι, το κάτω λίγο λυγισμένο, το πάνω τεντωμένο, ανοίγω, κλείνω. Κλείνω το γόνατο, ενώνω τις στέρνες και δουλεύω άνοιγμα από αυτή τη θέση ή πάνω ευτέρνα και δουλεύω εδώ. Εάν θέλω να δυσκολέψω, κατεβάζω το λάστιχο πιο χαμηλά και δουλεύω εδώ. Ή διαγώνια πίσω. Προσοχή να μην σας φύγει η μέση. Να μην φύγει ενώ να μην αλλάξει θέση. Τελευταία θέση, έρχομαι σε τετραποδική θέση, στο ένα ποδαράκι και δουλεύω πάνω ή πλάι, λίγο με διαγώνια και με στροφή, ανοίγω δηλαδή λίγο. Και εννοείται χωρίς το λαστιχάκι, από τετραποδική θέση θέλω εδώ να δουλέψουμε αντίθετο χέρι-πόδι, δηλαδή σηκώνω αριστερό πόδι, δεξί χέρι, σταθερή, μεσούλα μου, εντάξει, εδώ. Για χαλάρωμα μπορούμε να έρθουμε σε αυτή τη θέση και να δουλέψουμε δεξιά-αριστερά τα ποδαράκια. Και να κάτσουμε λιγάκι σταυροπόδι, να πιέσουμε λίγο, να ανοίξουν τα γόνατά μας. Είτε σαν πεταλουδίτσα, δηλαδή με παλμούς, είτε πιέζω για να διατείνω πολύ ωραία τους μύσε εδώ. Και τέλος, εδώ, ένα λάξ, πιάνω ποδαράκι εδώ, αν μπορώ και δεν έχω πολύ μεγάλη κυλίτσα, αλλιώς μπορώ να μείνω εδώ και να πιέσω το γόνατό μου προς τα έξω. Και αντίθετα από εδώ, το δείχνω σε περίπτωση που δεν φαίνεται καλά. Αν είστε στο πρώτο τρίμηνο, μπορείτε να φέρετε και ποδαράκια μπροστά, όχι τόσο να πιέσετε την κυλίτσα, όσο να τα κρατήσετε εδώ και να δουλέψετε λίγο χαλάρωση της μεσούλας δεξιά-αριστερά. Και είμαστε έτοιμες. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να το βρήκατε χρήσιμο. Εάν σας άρεσε, κάντε like. Εάν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι στα σχόλια, εννοείται μπορείτε να το κάνετε γράφοντας κάτω στα comments. Και αν δεν έχετε κάνει εγγραφή ακόμα στο κανάλι, μπορείτε να το κάνετε αμέσως τώρα, πατώντας εγγραφή ή subscribe κάτω και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα βίντεο που ανεβάζω. Τα λέμε ξανά σε επόμενο βίντεο.